Κωνσταντίνε. Πάμε στην μπάλα. Μπράβο. Σήκω. Μπράβο Μιχάλη. Πάσα. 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 Καλό είναι. Μπράβο. Πάτα. Γιώργο. Παύλο ανέβα. Πάτα. Σταμάτα την μπάλα. Μπράβο. Πάλι Χρήστο. Πάμε Κωνσταντίνε. Πάμε στο τύρι. Έλα. Πάτα. Μπράβο. Πάμε στο τύρι. Μπροστά. Πάτα. Πάτα την μπάλα. Σταμάτα. Πάλι Χρήστο. Κάτω μπάλα. Παύλο τι δουλειά σου. Δημήτρη. Έλα. Αμήνα μου να στάσεις. Γιώργο. Δουλεύεις αριστερά. Το λάθος! Όπα, Σωτήρη. Μπάλα. Σωτήρη. Μπράβο Στέφανε, εδώ. Μπράβο Στεφανάκο. Κίνηση. Γιώργο, Νίκο. Πάμε. Θανάση, μέσα είσαι ρε. Σωτήρη, παίξε, δίπλα σου είναι. Πάτα την μπάλα, μόνος είσαι. Μάρκαρε, μάρκαρε. Μάρκαρε. Νίκο. Νίκο. Τρίπλα ή πάσα. Σωτήρης. Παίξε. Νάτος. Κίνηση Νίκο. Πάτα την μπάλα, σταμάτα την μπάλα και παίξε πάσα. Νάτος. Μπράβο. Σε ποιον. Σήκω. Προχώρα. Έλα Σωτήρη, έλα Σωτήρη, έλα Σωτήρη. Μπράβο. Γιώργο. Δεν παίζεις αριστερά. Εδώ παίζεις, στο κέντρο. Γιατί πας αριστερά. Παυλάκη, ας την μπάλα. Ο Ιωάννης. Παυλάκη, μέσα στο τέρμα πάνε. Πάσκο, μέσα στο τέρμα πάνε. Χτύπα την Ιωάννη μέσα εκεί. Δυνατά. Μπάλα. Σουτ. Αναστάση. Σουτ. Σούταρε! Στέφανε, σούταρε μες στην εστία. Μπάλα. Πάρε, μπροστά. Πάμε. Πάμε Νίκο. Και Νίκος βοηθάει. Πάμε. Σήμερα. Κωνσταντίνε. Νίκο. Πάμε. Δεν πειράζει. Ήρεμα. Σουτ. Μέσα μπαίνει. Κατέβα τώρα, κατέβα! Σωτήρη. Μπράβο Σωτήρη. Πάσα. Γιώργος. Άντε. Πιο γρήγορα Παναγιώτη. Παίξε. Τόπ. Κοντά του. Μπράβο Νικόλα. Πάμε στην μπάλα. Κεφαλιά. Για να δω, για να σε δω. Εντάξει είμαστε. Μπράβο παλικάρι. Έλα. Εδώ. Παίζουμε. Όχι, παίζουμε ήδη. Στο κέντρο πάνε. Και παίζουμε με πάσα. Πάμε Χρήστο. Πάμε, Σωτήρη. Άντε Νίκο. Βάλ το πόδι καλά. Παράλαβε. Πάμε Σωτήρη. Πάμε Νικόλα. Μέσα Βασίλη. Μέσα. Παναγιώτη έλα. Γιώργο. Πάρε μπάλα. Κωνσταντίνε, πάνε μέσα. Σωτήρη, άνοιξε εκεί. Αλλάξτε με τον Νίκο και πάρε μπάλα και σούταρε. Γιώργο, Νίκο, κοντά του. Γιώργο, αλλάξτε, πάρε μπάλα και σούταρε. Πάμε.
Πάμε γρήγορα, πάσα! Βασίλη, Μπράβο! Καλό ήταν, δεν πειράζει. Αναστάση, εδώ, Γιώργο. Γιώργο, μαζί με τον Νίκο στο κέντρο, τι είπαμε? Ένας δεξιά, ένας αριστερά. Σωτήρη, έλα εδώ. Ανέβαρε πιο πάνω. Πάτα την μπάλα, πάτα. καλό, κοντρόλ. Όρθιος. Παίξε. Πάτα την μπάλα. Άνοιξε Σωτήρη. Πού είσαι? Μπράβο. Αριστερό. Κωνσταντίνε. Παράλαβε την μπάλα. Ξανά Στέφο, ξανά. Στέφο. Ξανά. Στο κέντρο είσαι. Μπράβο! Κωνσταντίνε, εδώ βλέπουμε. Πάρε παίκτη. Πάλο. Εσύ πίσω. Γιώργο. Έλα πιο μπροστά. Τώρα στην μπάλα, Γιώργο. Ο Πάλο είναι εκεί. Και ζήτα. Έλα. Πάμε. Γύρνα. Μαζί παίζουμε με τον Νίκο. Πάμε Κωνσταντίνε. Πάσκο, έλα. Πάσκο, έλα έξω ρε. Πάσα μηνά. Δεν πειράζει. Μπράβο Νίκο, ωραία πάσα, μπράβο. Μπράβο Γιώργο. Κωνσταντίνε, πιο μπροστά. Σωτήρη. Δεν πειράζει. Σωτήρη. Εδώ. Καλό μηνά, δεν πειράζει. Παόλο. Πού πας? Πάμε στην μπάλα, πάτα, πάσα. Πάσα καλή όμως. Μιχάλη. Βοηθήστε τον μπράβο, Δημήτρη. Πιέζουμε, πιέζουμε, πιέζουμε. Βοηθήστε τον. Μπράβο, Ελία. Μπράβο, μπράβο, ρε Βασίλη. Κίνηση, Σωτήρη. Σωτήρη. Πάμε να βοηθά. Σωτήρη, άνοιξε. Έλα, δώσε χέρι λίγο. Θα πεις πιο μετά ξανά. Αναστάση, Αναστάση. Καλό είναι. Παόλο. Άνοιξε Σωτήρη, άνοιξε Σωτήρη, άνοιξε γραμμή. Μπράβο Μίτσο. Πάμε Χριστό. Μπράβο Γιώργο. Πάμε και μπροστά. Πάμε στην μπάλα. Νίκο, γιατί σταμάτησες? Πάμε. Πιάσε που. Παράλαβε. Πάτα. Παράλαβε. Σωτήρη, δεν διώχνουμε. Καλό Δημήτρη, βοηθήστε την Έλα από εδώ. Γιώργο, ανέβα. Βοηθήστε την άμυνα, Κωστή. Νίκο, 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 ανέβα. Πιο πάνω. Δεν πειράζει. Μπάλα, μπάλα. Παράλαβε. Παίξε, παίξε, παίξε. Λεωνίδας. Αναστάση. Κάτω Μανώλη. Πιο έξω Λεωνίδα, πιο έξω στη γραμμή. Μπράβο Μιχάλη. Μπράβο, με τα πόδια Λεωνίδα. Μέχρι τη γραμμή Λεωνίδα. Κάτω. Μπράβο. Μπράβο. Έλα Κωνσταντίνη, πάμε Γιώργο. Μπράβο τι Πάτα λέμε. Σωτήρη. Πάμε την μπράβο Στέφαν, έλα. Νίκο, και δεν συμπαίκτης σου. Δεν πειράζει Παναγιώτη. Νίκο. Παίζουμε. Τη μία εκεί μόνος με την αιστεία είσαι. Προχώρα. Βοηθήστε στην άμυνα. Μπράβο ρε Βασίλη. Μπράβο ρε Βασίλη. Μπράβο. Τανάσοφ. Τανάσοφ. Τανάση. Παόλο, άνοιξε. Άνοιξε. Βάσκες. Έλα κάτσε εκεί Τανάση. Και παίξε 3 άτομα. Παίξε σήμερα. Μπράβο. Άιντε. Κάνε κοντρόλ. Εντάξει, εντάξει. Άλλαξε μεριά. Σωστή πάσα. Γύρνα, γύρνα. Εντάξει. 1-2 με τον Νίκο.
Γιώργο! Πιέζουμε ψηλά. Πάμε πιο μπροστά. Πάμε πιο μπροστά να μαρκάρουμε. Ελάτε, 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 ελάτε. Σωτήρη! Παναγιώτη. Ανέβα! Εκεί! Παύλο! Ανέβα! Έτσι, Ερμά. Καλά, άμα αφήσεις. Γιώργο! Ο Σωτήρης είναι εδώ! Σωτήρη! Σωτήρη! Βασίλη. Σωτήρη! Ξανά Ιωάννη, Γιατί ξανά. τρέχεις από εκεί? Είπα την μπροστά Εδώ πάρα. δεν είσαι! Γιάννη! Έλα εδώ! Έλα εδώ! Σωτήρη! Μπράβο σου, γκολ! Παύλο! Μπράβο Μίτσο! Μπράβο Λεωνίδα! Μέχρι τη γραμμή, Λεωνίδα. Εδώ! Πάμε με τα πόδια! Σουτ! Μπράβο Βγαίνει! Μπράβο! Πάρ' την μπάλα και στήσει! Γιώργος και Νίκος! Στο κέντρο! Στήστε την μπάλα! Και βλέπω συμπαίκτη μου! Άνοιξε! Γιώργος! Γιώργος! Και μπροστά πάμε! Πάμε Νίκο, ανέβα! Ανέβα Νίκο! Μπράβο, άλλαξε μεριά! Κάνε κίνηση! Σωτήρη! Σωτήρη! Ανέβα! Ανέβα! Και ο Αναστάση! Σωτήρη! Ούτς. Πάμε να τελειώσει. Πιο γρήγορα! Αναστάση! Μπράβο! Όπα! Πάρτε τα νεράκια και εδώ! Εδώ, Λεωνίδα, εδώ. Λεωνίδα! Εδώ. Εδώ είναι το νερό, αγόρι μου, έλα. Εδώ είναι, σου λέω, το νερό. Δικό μας είναι εκείνο το νερό.